Αντώνη, έχω ένα μουνί έξω, το γαμίσουμε. Σοβαρά, θα έχεις μουνί το γαμάω. Έλα μαλάκα το γαμίσουμε. Έλα στο σαλόνι. Έχεις. Ναι ρε μαλάκα, στο σαλόνι είναι, έλα. Μουνί! Έλα ρε μαλάκα, τι δεν με πιστεύεις. Μουνί! Λες μαλάκα. Έλα ρε μαλάκα. Σοβαρά. Έχω ένα μουνί ρε μαλάκα. Το γαμάω το αν θες ένα μουνί. Ένα μουνί ρε μαλάκα, έλα να το γαμίσουμε. Δεν ψήνεσαι. Μουνί! Έξω είναι ρε, στο σαλόνι ρε. Δεν ακούγεται. Δεν μιλάει ρε μαλάκα, είναι μουγκό μουνί. Μουνί είναι, δεν είναι στόμα ρε μαλάκα. Έλα ρε μαλάκα. Ας ζαλίσω με ρε μαλάκα, άσε με. Δεν θα το γαμίσει δηλαδή. Άμα το δω το γαμάω. Κοίτα να το δεις. Κοίτα ρε μαλάκα, σαλόνι το μουνί. Μαλάκα, ζαλίσω με, φύγε.